Εδώ. Go. Πάνω αριστερά. Ψόφισα. Βγες, ψόφισα. Σταμάτησε το όχημα, βγες. Μαλάκα, παρατρίχα γλίτωσες. Το RPG το είδες. Μαλάκα. Μα πολύ επιθετικός είσαι, μαλάκα τώρα. Έλα, σε καλύπτω. Έλα, γρήγορα, μπες. Άστο, βγαίνω. Μπήκε άλλος. Σε πάτησε! Είναι μαλάκας. Πώς ήταν, θα το γαμίσω τώρα. Δεν ξέρω. Τράπη θα νευριάζεις. Τον ακούς το σνάιπερ, έτσι του μπαμ. Ψόφισα. Τίνκιν, και τι με σκότωσες. Καταλάβω. Καλά, είσαι ηλίθιος. Ψόφισες κι εσύ. Καταλάβω μας το κλικ. Σ' αφήσω εδώ, βλέπεις. Ναι. Κάτσε πάνω να τσεκάρω το οποίο και έρχομαι. Ρίχνε. Μπα, δεν έχει κάνει, πάνω φύγουμε. Με παλάκα με... Ρε μαλάκα. Γιατί δεν πάτησες εσύ γαμώτο. Δεν πάτησες έψιλο. Και θα σου έλεγα μην με σκοτώσεις. Όχι. Δεν προλάβω. Έλα, δεν πειράζει, να βγαίνω. Μαλάκα, δες αυτό λίγο. Τι στον μπούτσο. Πώς έγινε αυτό. Έλα να μπούμε μέσα, μπες μέσα. Για μπες μέσα, για βγάλ' το λίγο να τραβάω βίντεο. Βγάλ' το λίγο, προχώρα από όχημα. Βγάλ' το. Μπες στο όχημα και βγάλ' το, ρε. Τι στο μπούτσο. Νάτος. Εδώ πέρα, μη πας ρε μαλάκα, έλα μπες μέσα στο όχημα ρε μαλάκα. Τι στο μπούτσο. Μας τρελάνουν τελείως. Μαλάκα, πού ήταν. Φύγε. Ρίχνε. Το μαλάκα έπεσε. Τον έφαγα. Τι στο πούτσο. Τραν μαλάκα, φύγε. Έλα. Έρχεται ένα. Έλα. Έφαγε ο άλλος. Ρε πούστη. Πού είναι. Όχι ρε, μα με πάτησε ο δικός μου το άρμα ρε μαλάκα. Να μην χαμίσω.